Πάμε. Σεβαστό κοινό. Όχι. Όχι σεβαστό. Κοινό. Κοινό σκέτα. Και αυτό δεν σημαίνει πως ο συγγραφέας δεν θεωρεί το κοινό σεβαστό. Κάθε άλλο. Πίσω όμως από αυτή την προσφώνησή του φαίνεται να υπάρχει κάποιο χτυποκάρδι ή ας πούμε μια έκκληση για να φανεί το ακροτήριο μεγαλόψυχο για την υπόκριση των ανθρωπιών και με τη μαστοριά του θεατρικού παιχνιδιού. Ο ποιητής δεν ζητάει επίοικια, ζητάει προσήλωση. Μιας και έχει επιδείξει εδώ και πολύ καιρό πια τον ακαθουτό φράχτη του φόβου που χωρίζει τον συγγραφέα από τους θεατές. Ο ανόητος ούτως φόβος και η κατάντια του θεάτρου, που γίνεται πολλές φορές εμπόριο, έκανε την ποίηση να τραβηχτεί από τη σκηνή, μισθώντας άλλους τόπους. Τόπους όπου οι άνθρωποι να μην σκιάζονται, να στήσουν ένα δέντρο, να γίνεται σύννεφο καπνού. Οι τρία μονάχα ψάρια να πολλαπλασιάζονται με τα μάτια μιας λέξης ή μιας κίνησης σε 3 μιλούνια για να κάνουν φωτάσει ένα λιμασμένο πλήθος. Ο συγγραφέας προτίμησε να δώσει στη δραματική του παραβολή το ζωηρό ρυθμό μιας χαριτωμένης γυναίκας του λαού. Και έτσι, μέσα σε ολάκι το πέρα, ανασένει και ρεβολάει αυτό το πληκτικό πλάσμα που ο συγγραφέας το έτησε με τα ρούχα του παλαιματούς και το σφράγισε με τη βούλα της λαϊκιάς ματινάδας και του παραμυθιού. Αλλά έχει παραξενευτεί με αυτό το κοινό, και αν του φανεί κομμάτι άγρια, ίσως τρόπος ασημάζοντη, είναι γιατί πάντα πολεμάει. Πολεμάει, που λέει ο λόγος, με την πραγματικότητα που την γυρίζει. Μα πολεμάει με τη φαντασία της, σαν γίνει κι αυτή πραγματικότητα. Θέλω να βγω στη σκηνή! Ακούς! Έρχομαι! Μη βιάζεσαι και τόσο να βγεις. Δεν πρόκειται να φορέσεις φουστάνι μακριά ώρα και φτερά στο κεφάλι, μα ένα ρούχο μπαλωμένο. Ρούχο μπαλωματούς. Θέλω να βγω! Ησυχία. Έτσι ξημερώνει κάθε μέρα στις πολιτείες και οι άνθρωποι ξυπνούν τους συνηθισμένους τους κόσμους των ονείρων για να βγουν στο παζάρι. Όπως θα βγεις και εσύ τώρα σκηνή, θαυμαστή μπαλωματούλα. Αρχίζομαι την ώρα που γυρίζεις σπίτι σου μέσα από το καλτερίνι. Καλησπέρα. Σκάσα πια! Βρωμόγλωσσα! Φαρμακεριοχιά! Κι αν το έκανα γιατί έτσι μου γουστάρει. Άντε τρέβα τώρα και σβάλνα και την πόρτα σου, αν δεν θες να σαρπάξω από τον κότσο μπροστά σε όλες τις γειτόνισσες. Είναι
Είναι της αδερφής μου, της μεγάλης. Εκείνης που έχει τα φράτα μάγουλα και που φοράει κάθε μέρα και άλλη κορδέλα στα μαλλιά. 2 έχει. Αλλά τη μία μέρα βάζει τη μία, την άλλη μέρα βάζει την άλλη. Και έτσι φαίνεται σαν κάθε μέρα να φοράει καινούργια. Ας τα και επιτεθούν. Η μάνα λέει να μην τα χτυπήσει πολύ ο άντρας σου με το σφυρί, γιατί το λούστρο είναι λεπτό και μπορεί να... Πες της μάνας σου πως ο άντρας μου ξέρει καλύτερη τη δουλειά του από αυτή. Αν ήξερε εκείνη να φτιάχνει σάλτσα από πιπεριές και δάφες, όσο καλά ξέρει ο άντρας μου να φτιάχνει τα παπούτσια. Μη θυμώνεις μαζί μου, πειρά Παλωματού. Εγώ είμαι καλό παιδάκι. Διαβάζω κάθε μέρα τη γραμματική μου. Όχι, μιλάκι μου, τσιγάρι μου, δεν θυμώνω μαζί σου. Τον βλέπεις από το φασουλί. Σ' αρέσει? Πάρε τον, είστε νερή. Θα τον πάρω. Αφού έτσι κι αλλιώς, εσύ δεν θα έχεις ποτέ σου παιδιά. Η μάνα το έλεγε προχτές και τ' άκουσα. Έλεγε η Παλωματού, δεν θα κάνει ποτέ της παιδιά. Και γελάγανε μαζί μου τις αδερφές μου που πάρα τη Ραφαέλα. Παιδιά, Κι όμως εγώ μια μέρα μπορεί να έχω τα πιο όμορφα παιδιά από όλους τους. Και πιο γενικά και όχι οτίμια. Γιατί η μάνα σου είναι μια... Πάρε πίσω τον Φασουλί, δεν τον θέλω. Εγώ δεν έχω τίποτα μαζί σου. Καλώς την παιδιά μας. Γεια χαρά, καλή αντάμωση, η Παναγιά μας είσαι. Αντίο Χρυσό μου. Αν είχα πεθάνει πριν ακόμα με γεννήσει η μάνα μου, δεν θα είχα ζήσει μια τέτοια ζωή γεμάτη πίκρες και καημούς. Αυτά τα λεφτά. Από δεν θα τον πουλάς και στραβώσω πρώτος που τα βρει. Τι μουρμουρίζεις εκεί, γυναίκα? Δεν σου πέφτει λόγος. Το ξέρω. Εμένα δεν μου πέφτει το τέλος. Πρέπει να το βουλώνω και να κάνω υπομονή. Κι εγώ θα ρίξω πως δεν κάνω. Ξεχνάς πως είμαι μονάχα 22 χρονών. Κι εγώ 52. Όχι, δεν το ξεχνάω. Γι' αυτό και δεν αγριεύω και δεν φωνάζω. Παρά μόνο δουλεύω πρωί βράδυ για σένα. Κι ας πάντα Θεός το χειράξει. Όχι, αγόρι μου. Μην μιλάς έτσι. Ας ήμουν και 40 χρονών. Ας ήταν και 45. Και τότε θα μπήκες για δούλα σου, έτσι δεν είναι? Δεν ήμουν να βλέπεις εγώ όπως σόι. Μην τα σου χώσα πρίκα. Κι εγώ δεν αξίζω να είχατε τίποτα. Γυναίκα, σήκασε! Μήπως τα νιάτα μου, η φρεσκάδα μου, δεν αξίζουν πιο πολύ από το σπαρδασούνι του κόσμου? Γυναίκα, θα σηκώσει το ποδάρι όλη η γειτονιά. Καταραμένη ώρα που μίλησε για σένα του Πάσου Μανουέλ. Θες να πιεις μια κρέατα μονάδα? Χαζί, με τόσους λεβέντες που με τριγύρισαν. Αυτό το ξέρω. Το λέει όλος ο κόσμος. Ο κόσμος, μα βέβαια, ο κόσμος το έχει τούμπανο. Τα πιο σπουδαία παλικάρια όλης της επαρχίας. Τα πιο ζηλευτά. Μα είναι όλος που με γνωστεύει πέρα από όλους. Ήταν ο Εμιλιάνο. Τον είχες γνωρίσει? Ο Εμιλιάνο. Που έρχονταν καβάλα σε μια μαύρη φορά, στολισμένη με κόκκινες φούντες και μικρά καθρεφτάκια. Ναι, είχε μικρά καθρεφτάκια στα κάμερα και κράταγε πάντα στο χέρι του να κλαίει καρδιά. Και είχε μεγάλη, γυαλιστερά σπιρούνια. Αχ, και τι όμορφη κάπα που φόραγε το χειμώνα, με πέτα από γαλάζιο βελούδο και συνήθεια μεταξύ. Είναι σπουδαίες κάπες. Είχα κι εγώ μια τέτοια. Εσύ, θα ονειρεύεσαι το δίχως άλλο. Τέτοια κάπα δεν έκλεισε ποτέ πλάτη, Παλωματή. Κι όμως γυναίκα. Αυτός δεν ήταν ο μόνος. Ήταν εκείνο το άλλο το παλικαράκι. Σωστός άρχοντας και μονάχα 18 χρονών. Τα ακούς! 18 χρονών! Καλά ντε, κι εγώ τόσο ήμουνα κάποτε. Εσύ! Ας γελάσω! Εσύ καλά δεν ήσουν ποτέ 18 χρονών. Ποτέ σου! Κι όσο θυμάμαι τα λόγια που μου έλεγε. Αχ, αυτά τα... Θα σου πας καμιά φορά. Θες δε θες, είσαι η γυναίκα μου κι εγώ είμαι ο άντρας. Όταν σε πήρα, ψόφαγες από την πείνα. Και δεν είχες μήτε σπίτι, μήτε ένα μισοφόρι να βάλεις. Γιατί παντρεύτηκες εμένα και δεν παντρευόσουν όλους αυτούς ομορφωνιούς που μονάχα στον ύπνο σου τους έχεις δει. Άι στην ευχή, φαντασμένη. Δεν σκάζει λίγο παλιό τσακάρι!
Πάψε κακομοίρη μου, γιατί με έχεις φτάσει στο αμήν. Άκουσε και η ανέβεια. Ποιος δεν μου το έλεγε κούφταλο όπως ήταν αυτή η πληρωμή μου. Άντε μπρος, βάλε μας το γουστάρι. Πέτε μου το σφυριστό κεφάλι. Πάψε γυναίκα, πάψε και με κάνει ρεζίνη. Κοίτα που έχει το κόσμο σου. Καταραμένη ώρα που μίλησε σαν τον Παρσομανουέλ. Και που κατάρισα η χαζή. Μια, δυο, τρεις, τέσσερις και χίλιες. Πιο καλά να μην τις μετράς. Έτσι είναι πάντα. Μα καλά, δεν μου λες. Τι σου ήρθε στα καλά καθούμενα να παντρευτείς. Τόσα μυθιστορήματα είχα διαβασμένα ο Πούτεντες και δεν ήξερα πως αν και αρέσουν στους άντρες όλες οι γυναίκες, αυτό δεν πάει να πει πως αρέσουν και στις γυναίκες όλοι οι άντρες. Η αδερφή μου φταίει για όλα. Δώσ' του να μου τσαπουνάει. Δεν κάνει να μείνεις μονάχος στον κόσμο. Μια χαρούλα ήμουνα μονάχος. Αυτή στα αυτιά η συμφορά μου. Και τη ζηλεύω τώρα που έχει την ησυχία της. Στον άλλο κόσμο βέβαια. Ποιος να είναι τάχα. Καλησπέρα. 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 Δεν λες τη γυναίκα σου να βγει κομμάτι στον δρόμο. Μην γελάτε, κορίτσια. Δεν της λες να βγει να καμαρώσει όλους αυτούς τους υποκοντόρους που τους έχουν στήσει καραούλι. Αχ, καλή μου γειτόνισσα, για όνομα του Θεού της Παναγιάς, μη μου ανάβεις τα αίματα. Μια ζωή. Φοβόμουν να παντρευτώ. Γιατί ο γάμος είναι σοβαρή υπόθεση. Μα τώρα που την παντρεύτηκα πια, τι θες να κάνω. Φουκαρά. Έπρεπε να έχεις παντρευτεί κάποια κοπέλα που ξέρεις που θα κρατάει σκούφια της. Να, ένα από αυτά εδώ τα κορίτσια που λέει ο λόγος ή καμιά άλλη κοπέλα του χωριού. Μα τι, άνοιγω και γειτόνισσα. Όχι βέβαια, κάθε άλλο. Αχ, κυρπολωματή. Λίγο γύρω σου να κοίταζες. Δεν είναι πια σπίτι αυτό. Κόλας είναι. Μου ραγίζεται η καρδιά. Τι ευτυχισμένη θα ήταν μια άλλη να είναι η γυναίκα σου. Μόνο τυχερή. Προχτές που λέτε, κατέβασε το χειρομέρι που είχαμε φυλαγμένο για το Πάσχα. Και το φάγαμε ολάκια σε μια μέρα. Χθες πάλι τη βγάλαμε μονάχα με κρεμμυδότσουφλα. Και επειδή σε εγώ γκρίνιαξα, με πότισε σήμερα το πρωί 3 ποτήρια γάλα δίχως να το βράσει. Άντε λάμια! Απ' τη στρίκλα! Αχ, μάγισσα! Ναι. Γι' αυτό καλές μου γειτόνισσες, καλύτερα να φεύγατε τώρα. Αχ, και να ζήσει η αδερφή σου. Αυτή δεν θα έρθει ποτέ. Αυτή δεν είναι ένας άγγελος. Έτσι είναι. Α, γειτόνισσα, και μιας και ήρθες, μπορείς να πάρεις τα παπούτσια. Είναι έτοιμο. Πώς θα μου τα πάρεις. Όλο και κρυβαίνει η ζωή. Δεν θα τσακωθούμε τώρα για μια δεκάρα πάνω, μια δεκάρα κάτω. 2 πεσέτες καλά είναι. Σπουδαία. Άντε, θα σου δώσω 1. Παλιοπλέκτρα! Και να σε αντιδράσεις με κορίδευε έτσι τίμιο άνθρωπο. Καλά και εσύ δεν βλέπεις. Δεν πρέπει να σε βλέπει. Φέρε να τα παπούτσια. Αν δεν κατεβάσεις 10 πεσέτες εδώ πέρα θα ήμουνε. Στο ράφι. Όλη στρίκλα. Στρίκλα! Για μάθες τη γλώσσα σου. Ακόμα πάω με γειτόνισσα για τον Θεό. Καμάρωσε τη 10 που την έχεις. Καμάρωσε! Άκουσέ με, κόρη μου. Στρίκλα. Όπως έχεις στρίκλα. Άκουσέ με, κόρη μου. Εγώ μια νέγρια είχα πάντα στη ζωή μου. Πώς να αποφύγω τον ταβαντούρι και να γίνω στόχος της γειτονιάς. Τολμάς να λες πως κάνω ταβαντούρι, σαν και θα σου πω να σώσω το παρά σου. Δεν σου λέω πολλά, μονάχα τούτος. Πως σκιάζομαι τον ταβαντούρι, όπως η σαλαμάντα το κρύο νερό. Σαλαμάντα. Να το χιάσω. Πολλές φορές μου βάλανε φιτίλια και μου μπήκαν στο ρουθούνι, μα ελόγου μου, δίχως να με φοβουτσιάρεις, το βούλωνε και καθόμουν στα αυγά μου. Για να μην δώσω αφορμή στα σούπα μούπες και στα κουτσομπολιά του κοσμάκι. Ξηγήθηκα καλά. Είναι η στερνή κουβέντα που θα βγει από τα χείλη μου. Τι στάση. Τι με νοιάζουν εμένα όλα αυτά. Εγώ εσένα παντρεύω. Δεν είναι το σπίτι σου πάντα καθαρό. Δεν τρως. Δεν φοράς πάντα φρεσκοσυδερωμένα που κάμισα και κολάρα που δεν τα έχεις ματαδεί σου. Για να μην λογαριάσω και το ρολόι σου με την ασημένια καδένα που το κορδίζω κάθε βράδυ. Τι άλλο θες. Εγώ είμαι εδώ για σένα. Μονάχα σκλάβα θα γίνω. Αυτό όχι. Θα κάνω ό,τι που λέει η ψυχούλα μου. Αυτά είναι λόγια. 3 μήνες είμαστε παντρεμένοι και εγώ σ' αγαπώ και εσύ με παιδεύεις. Δεν βλέπεις πια που έχω σαν το κέφι μου. Μ' αγαπάς. Μ' αγαπάς. Και τι με αυτό.
κάνεις και τι δεν κάνεις. Μπούχτισα πια! Είμαι σαν εδώ! Και τι με κοφτεμένη, αν είσαι εδώ και είσαι εκεί. Καθείτε μου και γιατί εσένα και το ξέρεις. Δεν μπορείς να μιλάς λίγο πιο σιγά. Θα σου άξιζε, γαϊδούρη, να σηκώσω όλη τελείως το ποδάρι. Μα τάγιο το όνομα του κυρίου ημών. Αναρωτιέμαι που βρήκα υπομονήσαμε τώρα. Τώρα πως όλα τούτα θα πάρουν γρήγορα τέλος. Εντάξει, δεν έχει πάει σήμερα. Να πας αλλού να γυρέψεις το πελασιό σου. Και να δούμε πού θα γυρέψεις και εσύ το δικό σου. Δουλειά, Δουλειά, κύριε Δήμαρχε. Και βρέχει παραδάκι, Σε χαλίζω. Είσαι καλά. Όχι. Η γυναίκα σου. Η γυναίκα μου. Να, αυτό θα πει να παντρεύεσαι στην ηλικία σου. Στην ηλικία που κάθε άντρας που σέβεται τον εαυτό του πρέπει να μένει κιόλας κύριος. Τουλάχιστον από μία γυναίκα. Εγώ είμαι από 4. Ρώσα, Μανουέλα, Βυζιναφιόν και Νικέτα. Όλες τους όμορφες κοπέλες που τους άρεσαν οι χωροί και το γάβδαρο νερό. Λοιπόν όλες, γιατί πως καμία εξαίρεση, το δοκίμασαν αυτό εδώ το λαστούκι. Και όχι μια και 2 φορές. Μόσες χρειαζόντουσαν για να μάθουν να κάθονται σπίτι και να μετάρουν κάτι. Τι θα θέτε, εγώ ούτε δήμαρχος είμαι, ούτε μπαστούνι έχω. Και η γυναίκα μου κάνει πάντα το κεφαλί της. Δεν μ' αγαπάει. Κάθεται λιμωρή στο παραθύρι και κουβεντιάζει με όποιον περνάει. Ακόμα και με τον Τον Κότσιφα. Και κάνει τον νόμο να βράζει. Η γυναίκα σου είναι λιγάκι ζωηρούλα. Φυσικό είναι. Αυτό να λέγει. Είμαι σίγουρος ότι το κάνει πίκρης. Στην αρχή θα ρούσα πως θα την κάνει να με ρέψει. Με το μαλακό μου τρόπο και με κάτι δωράκια που ψωψώνιζα. Κοραλένιους κολέτες, φιλτισένια κτέλια, κορδέλες, ακόμα και καλτσοδέτες. Μα αυτή το χαβάτι. Πάντα ίδια. Και εσύ πάντα ίδιος να παροδιάλος, το βλέπω και δεν μπορώ να το πιστέψω. Βρε ένας άντρας, ένας πραγματικά δηλαδή άντρας, που σέβεται τον εαυτό του, πρέπει να μπορεί να κομμαντάρει όχι μία, μα 80 γυναίκες. Αν η γυναίκα σου που βεντιάζει από το παράθυρο και σου βγάζει γλώσσα, είναι γιατί το θες εσύ. Γιατί δεν έχεις πίπνη. Τις γυναίκες κανείς πρέπει να τις κρατάει από το χαλινάρι. Να τους υψώνει τη φωνή και να τους πατάει και το ποδάρι. Και αν από όλα αυτά μεγαλύτερα ακόμα, τότε το βαστό. Άλλη γιατριά δεν υπάρχει. Να, η Ρόζα, η Μανουέλα, η Βυζιταφιόν και η Νικέτα θα μπορούσαν να σκεφτούν αυτό από τον παράδεισο.